Μετά από περίπου 1,5 χρόνο, οι άνθρωποι στα περισσότερα μέρη του κόσμου έχουν αρχίσει να επιστρέφουν στην κανονικότητα. Οι εργοδότες ζητούν από τους υπαλλήλους να επιστρέψουν στα γραφεία, ωστόσο αυτό δεν είναι δυνατό σε όλες τις περιπτώσεις. Κάποιοι άνθρωποι θα συνεχίσουν να δουλεύουν από το σπίτι και όπως μπορεί να αντιληφθεί κανείς, οι εργοδότες δεν θα αφήσουν αυτούς τους υπαλλήλους χωρίς καμία επιτήρηση. Ευτυχώς, υπάρχουν εργαλεία που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος για να προστατεύσει το απόρριτό του από τα αδιάκριτα βλέμματα του εργοδότη, αλλά και μεγάλων εταιριών που παρακολουθούν τη δραστηριότητα στο διαδίκτυο. Ας δούμε λοιπόν κάποια σημαντικά εργαλεία για την προστασία του απορρίτου. Ας ξεκινήσουμε με το Signal, ένα εργαλείο για ιδιωτικές συνομιλίες. Όταν θέλετε να μιλήσετε με συναδέλφους σας, την οικογένεια ή τον σύντροφό σας, μπορεί να μοιράζεστε μαζί τους ευαίσθητες πληροφορίες. Τέτοιες πληροφορίες είναι καλό να μην στέλνονται μέσω εφαρμογών και μηνυμάτων. Ωστόσο, κάποιες φορές είναι απαραίτητο, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να καταφεύγουμε στην πιο ασφαλή λύση. Η εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων Signal είναι μία από τις πιο ασφαλείς εφαρμογές στο είδος της. Είναι δωρεάν και σας επιτρέπει να ανταλλάσσετε τηλεφωνικές κλήσεις, βίντεο κλήσεις και μηνύματα κειμένου που είναι προστατευμένα με end-to-end κρυπτογράφηση. Σε αντίθεση με άλλες εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων, το Signal δεν συλλέγει πολλά δεδομένα χρήστη. Σύμφωνα με το site του, η εφαρμογή ζητά απλά τον αριθμό τηλεφώνου του χρήστη για τη δημιουργία του Signal account και για την επικοινωνία με άλλους χρήστες της εφαρμογής. Η εφαρμογή είναι διαθέσιμη για desktop, iOS και Android συσκευές, ενώ διαθέτει πολλά χρήσιμα χαρακτηριστικά, όπως η δυνατότητα εξαφάνισης μηνυμάτων μετά από ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Τι γίνεται όμως με το απόρριτο και την περιήγηση στο διαδίκτυο? Οι περισσότεροι άνθρωποι χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Όπως όμως όλοι γνωρίζουμε, η περιήγηση δεν είναι απόλυτα ιδιωτική. Πολλές εταιρείες παρακολουθούν τη δραστηριότητα των χρηστών, τα sites που επισκέπτονται, τις πληκτρολογήσεις που κάνουν και άλλα. Εταιρείες όπως το Facebook μπορούν να δουν ποιες ιστοσελίδες επισκέπτεται κάποιος, ακόμη και όταν δεν βρίσκεται στην πλατφόρμα. Για να αποφύγετε τέτοιες καταστάσεις, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον Tor Browser. Το πρόγραμμα περιήγησης είναι δωρεάν και καθοδηγεί το κρυπτογραφημένο web traffic σας μέσω αρκετών relays, εμποδίζοντας τρίτους να παρακολουθήσουν τη δραστηριότητά σας. Για mobile συσκευές υπάρχουν και άλλες επιλογές ιδιωτικής περιήγησης, αν και το Tor είναι διαθέσιμο και σε Android. Αν έχετε iOS συσκευή, ο αντίστοιχος browser είναι ο Onion Browser. Η προστασία λογαριασμών είναι άλλο ένα σημαντικό θέμα, αλλά ευτυχώς υπάρχουν εργαλεία που επιτρέπουν την ενίσχυσή της. Μία από τις πιο αποτελεσματικές και εύκολες μεθόδους προστασίας των λογαριασμών είναι η εφαρμογή ελέγχου ταυτότητας. Οι λεγόμενες Authenticator εφαρμογές όπως το Google Authenticator για iOS και Android ή η αντίστοιχη έκδοση της Microsoft σας επιτρέπουν να προστατεύσετε τους λογαριασμούς σας με έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων. Αν χρησιμοποιήσετε και ένα password manager όπως το LastPass, θα προσφέρετε ακόμη περισσότερη προστασία στους λογαριασμούς σας. Ένα άλλο ζήτημα που πρέπει να έχει κάποιος στο νου του είναι τα αποτελέσματα αναζήτησης στην Google που τον αφορούν. Στις μέρες μας, προσωπικές πληροφορίες όλων μας μπορεί να βρίσκονται στο διαδίκτυο. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου κλέβουν, πωλούν και ανταλλάσσουν προσωπικές πληροφορίες εκατοντάδων εκατομμυρίων χρηστών. Υπάρχουν εταιρείες που προσφέρουν μια υπηρεσία επιπληρωμή, η οποία ειδικεύεται στην αφαίρεση των πληροφοριών σας από το διαδίκτυο, αλλά και η ίδια η Google προσφέρει ένα εργαλείο διαγραφής δεδομένων που προορίζεται για την κατάργηση των προσωπικών στοιχείων από την Google. Δεν θα λειτουργήσει για όλους, αλλά η εταιρεία αναφέρει ότι θα καταργήσει πληροφορίες από τα αποτελέσματα αναζήτησης, όπως περιεχόμενο που εκθέτει στοιχεία επικοινωνίας με πρόθεση να βλάψει. Τέλος, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι όσον αφορά στην προστασία του απορρίτου, το φθηνό και απλό δεν σημαίνει απαραίτητα κακό. Αυτό ισχύει κυρίως για τις κάμερες. Οι κάμερες προσφέρουν θέα του σπιτιού ή του περιβάλλοντος στο οποίο βρίσκεστε ή δείχνουν απευθείας το πρόσωπό σας. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου αλλά και οι αδιάκριτοι εργοδότες μπορούν να βρουν τρόπους να αποκτήσουν πρόσβαση στις κάμερες. Ο επικεφαλής του Εθνικού Ινστιτούτου Εργαζομένων δήλωσε στο Mashable το 2019 πόσο λίγη ιδιωτικότητα έχουν οι υπάλληλοι μέσα στο ίδιο τους το σπίτι. Οι εργαζόμενοι δεν έχουν σχεδόν κανένα δικαίωμα στην ιδιωτικότητα σε υπολογιστές που παρέχονται από εργοδότες, εξήγησε. Οι εργοδότες μπορούν να ενεργοποιήσουν την κάμερα από απόσταση, ενώ ο φορητός υπολογιστής βρίσκεται στο σπίτι του εργαζομένου. Η λύση είναι απλή. Δεν μιλάμε για ένα συγκεκριμένο τεχνολογικό εργαλείο, μπορείτε όμως να τοποθετήσετε μια ταινία ή ένα αυτοκόλλητο πάνω στην κάμερα για να είστε σίγουροι ότι κανένας δεν θα μπορεί να δει μέσα από την κάμερά σας.